Πάουελ από μακρινή απόσταση το έχει αυτό το σουτ. Έτσι βγάζει το ψωμί του. 4-3. Ολυμπιακός ξανά μπροστά. Γιούλ με το Λό να τον μαρκάρει. Καλό ξεμαρκάρισμα του Μύρωτιτς, δεν το πρόλαβε ο Πρίντεζης. Σου 3 πόντων, 4-6 με 2 στα 2 τρίποντα. Στις δίνει στον Παπα-Νικολάου, η διείσδυση Παπα-Νικολάου κόβεται χαμηλά από τον Μπέγκιτς. Ο Γιούλ θα μαζέψει μακριά την μπάλα. Προσπαθεί να τρέξει στην άλλη πλευρά του γηπέδου η Ρεάλ. Δίνει ένα φρενήρι ρυθμό στο παιχνίδι από το ξεκίνημα και όλες τις αναμέτρησης. Έξω εργασία με πάσα πίσω από την πλάτη του Ρούντι προς τον Μπέγκιτς. Το καλάθι και διπλό σκορ. Κατσίβελης έχει πέρασει και αυτό στην πεντάδα του Ολυμπιακού. Σλούκας, Κατσίβελης, περνάει την άμυνα. Άντιτς, 2-1 στη λήξη του χρόνου. Για 3 είναι εύστοχος, ένα καλάθι στη λήξη του χρόνου. Μπορεί να δώσει αυτοπεποίθηση. Κατσίβελη που περνάει την άμυνα, θα πασάρει στον Περπέρογλου. Αυτός από την αδύνατη πλευρά για 3. 18-27. Φοβερή δημιουργία του μικρού. Ο Κατσίβελης μαζί με τον Σλούκα αλλάζουν το ρυθμό. Πάνω στην μπάλα συνεχώς οι παίκτες Ρεάλ. Περπέρογλου για 3 και αυτό μέσα. 21-29. Ο Περπέρογλου κρατάει όρθιο τον Ολυμπιακό. Τη σπίθα άναψαν ο Κατσίβελης και ο Σλούκας. Ξεκινάει η διείσδυση. Θα πασάρει στον Περπέρογλου. Βγαίνει πολύ ψηλά η άμυνα τώρα της Ρεάλ. Περπέρογλου για το Χάινς. Αυτός για τον Άντιτς. Το κάρφωμα. 22-29. Αυτός είναι ο Ολυμπιακός. Δεν ξέρουμε τι θα συμβεί απόψε. Αλλά χαίρεσαι να βλέπεις το σκριν του Σλότερ. Σέρχι Ροντρίγκεθ. Ωραία πάσα στον Φελίπε Ρέγες που ήρθε όμορφα από την baseline καθώς ο Σέρχι. Σκαστή πάσα για τον Έισιλο, ευνηδιασμός του Ολυμπιακού. Περπέρογλου χωρίς άμυνα, σε σου 3 πόντων, όχι. Επιθετικό rebound όμως από το Σερμαντίνη που θα δώσει στον Άντιτς το καλάθι. 28-33 μέσα σε αποθέωση από 5.500 οπαδούς του Ολυμπιακού. Έχει καλύψει τους 12 από τους 17 πόντους με τους οποίους είχαν εδώ. Κακή συνεργασία, κακή συνεννόηση. Δοκιμάζει σου 3 πόντων, είναι εύστοχος. 31-35. Ο Ολυμπιακός είναι εδώ. Είναι εδώ, το δει στο ψηλό. Καλή άμυνα τώρα του Ολυμπιακού. Ο Πρίντεζης για το Σπανούλι. 3 εναντίον 2. Λό στον ευνηδιασμό. Καλάθι και φάουλ. Ασφαλώς και μετράει. Έισιλο επιβάλλει τον νόμο του. Καλάθι και φάουλ. Το maximum για τον Ολυμπιακό. Επίθεση, αλλά δεν ευστόχησε. Σέρχι Ροντρίγκεθ. Μένει κοντά το Χάινς. Ροντρίγκεθ για το Σλότερ. Δίνει ύψος στην μπάλα και σκοράρει. 34-41. Πολύ όμορφη προσπάθεια από τον Μάρκους Σλότερ. Σπανούλης δοκιμάζει για 3. Το πρώτο του καλάθι στο μάτς. Το πανηγυρίζει με χαρακτηριστικό τρόπο και αυτός και οι συμπαίκτες του και ο κόσμος του Ολυμπιακού στις κερκίδες. Στο του Άντιτς. Από το πλάι ο Σπανούλης κατεβάζει την μπάλα. Δίπλα του είναι ο Λό. Παίρνει σκρίνα το Χάινς. Δοκιμάζει και πάλι. Σου 3 πόντων. Ναι! Ο Κιλμπίλ βάζει μπροστά τον Ολυμπιακό. 45-40. Ξέρει ο Ολυμπιακός και σε αυτό το Final Four είναι ανεπαρνάληπτα. Μύρωτιτς κάνει τον έλεγχο εκτός ισορροπίας με ταμπλό. Ισοφαρίζει 45. Χάινς περιμένει το Σπανούλι που δοκιμάζει κι άλλο σου 3 πόντων. 3-3. Είχε 0-4 στο πρώτο ημίχρονο. Ξεκινάει με 3-3 ο αρχηγός του Ολυμπής. Με το Μύρωτιτς μπροστά του θα παίξει ένας εναντίον ενός για να δούμε. Ναι, και δοκιμάζει στο 3 πόντων. Airball δεν ήταν καλό. Μαζεύει ο Χάινς. Το καλάθι για τον Ολυμπιακό. Ξανά ως απομηχανής θεός. 50-40 κατοχή. Στο πλάι είναι ο Άντιτς. Δεν θα μπορέσει να κρατήσει τελικά την μπάλα. Ευθυδιασμός της Ρεάλ. Το σταματάει. Στην άλλη πλευρά του γηπέδου είναι ο Λό. Περνάει την άμυνα. Λέια από τον Έισιλο. Δεν γίνονται αυτά. Τι μήπως γίνονται. Γίνονται και παραγίνονται. Ο Ολυμπιακός τα κάνει. Η άμυνα θα πρέπει να διαβαστεί καλά τον Ολυμπιακό γιατί λογικά θα τη συνεχίσει ο Παύλο Λάσο. Ρούντι πάει στην baseline. Σταματάει την τρίπλα. Θα αστοχίσει, όχι. Πετυχαίνει ένα πολύ δύσκολο καλάθι. 54. Ρούντι σου 3 πόντων για το προσπέρασμα της Ρεάλ. 55-56. Αυτό πρέπει να προσέξει ο Ολυμπιακός. Η Ρεάλ μπορεί να αλλάζει συνεχώς το ρυθμό. Βρέθηκε 6 πόντους. Πρίντεζης ξεκινάει τη διείσδυση. Πασάρι για τον Χάινς. Το καλάθι ξανά μπροστά ο Ολυμπιακός. Κάιλ Χάινς. Υπάρχουν τρομερές διακυμάνσεις στο μάτς. Εναλλαγές στο προβάδισμα για τις δύο ομάδες. Και φοβερές αλλαγές ρυθμού επίσης. Περπέρογλου εκτός ισορροπίας για 2. 63-61 λέει και Γιώργο. Σερμαντίνη εκεί είναι ακίνδυνος, περιμένει το Σπανούλη. Θα του δώσει την μπάλα. Σπανούλης αμέσως για 3. Ναι! Ναι ο Κιλμπίλ! Ναι ο Ολυμπιακός!
βάζει τη διαφορά για πρώτη. Κολολάθος αβίαστο στην επίθεση. 70-64. 6,5 λεπτά ακόμη. Γιουλ. Τζέισι Κάρολ. Δεν υπάρχει κινητό screen, λένε οι διαιτές. Και ο Κάρολ σκοράρει για πρώτη φορά απόψε. Το έδωσε και τιμωρήθηκε ο Ολυμπιακός. Άντιτς, Περπέρογλου από τη γωνία, αφύλακτος. Η απάντηση από το στάρ των Περπέρογλου. Ένα τρίποντο ψυχολογίας. 73-67. Σλούκας. Από τη γωνία, σε σου τριών πόντων. Ναι! Πάλι ο Σλούκι Λουκ για 2 τελικά. Σπανούλης. Ο Σερμαντίνη άνοιξε, θα πάρει την μπάλα, πάει για κάρφωμα. Καλάθι και φάουλ. Καλάθι και φάουλ, ακόμα καλύτερα. Καλύτερα που δεν κάρφωσε, γιατί του έγινε και το φάουλ. Ενώ αν κάρφωνε δεν θα προλάβαινε ο αμυντικός, δεν θα προλάβαινε ο παίκτης της Ρεάτς. Σπανούλης. Παπα-Νικολάου δίστασε, Άντιτς κάτω από το καλάθι. Θα σκοράρει ο Ολυμπιακός στο συν 12. 82-70. 82-70 έχει καθυλώσει τη Ρεάλ. Σας το είπαμε, μπορεί να λέγεται Βασίλισσα, αλλά ο Βασιλιώβη, Γιώργο Λινιάτη. Πραγματικά ο Ολυμπιακός κλέβει την μπάλα, Παπα-Νικολάου, Σπανούλης, Παπα-Νικολάου για το κάρφωμα 84-70. Δεν ξέρω πώς το λες εσύ, αλλά οι Αμερικανοί... Κάνει και να γυρίσει τα παιχνίδια. Αυτό είναι και δείγμα των Ισπανικών ομάδων. Ναι, αλλά σε πολλά παιχνίδια στο πρωτάθλημά τους η Ευρώπη. Θα πρέπει να παίξει το χρόνο και σωστά κάνει ο Λο. Λο, πολύ για τον Πρίντεζι. πάσα. Εύκολο καλάθι. Εύκολο καλάθι. Δεν πρέπει να τους δώσει τρίποντα. Σε καμία των περιπτώσεων. Σέρχι Ροντρίγκεθ για 2. 87. Λο. Συνεργάζεται με τον Χάινς. Πρίντεζης. Σπανούλης. Από πολύ μακριά. Τελείωνε ο χρόνος για τρεις. Βάζει την υπογραφή του στο τελικό. Ο Βασίλης Σπανούλης. Αυτός ο τεράστιος παίκτης. 90-79. Ο Ολυμπιακός ανέβασε το σκορ στους 90 πόντους και πλέον μπορεί να πανηγυρίζει. Είναι ξανά πρωταθλητής Ευρώπης. Θα κάνει αυτό που είχε πετύχει η μεγάλη Γιουγκοπλάστικα και η φανταστική Μακάμπι. Το ξανακάνει γιατί και ο Ολυμπιακός είναι φανταστικός. Είναι διαστημικός. Είναι από άλλο πλανήτη. Αυτά που έκανε πέρυσι και αυτά που επαναλαμβάνει φέτος είναι πρωτόγνωρα πράγματα. Υπό άλλες συνθήκες θα είχε πετύχει η Πανή, αλλά είναι γεγονός πλέον. Σέρχι Ροντρίγκεθ για το Γιουλ. Στα 38 δευτερόλεπτα ένα σουτ 3 πόντων. 93-94 στις κερκίδες τη σόου του Αρίνα του Λονδίνου. Να εδώ οι οπαδοί του Ολυμπιακού. Ό,τι έγινε πέρυσι με ακόμη πιο εκοφαντικό τρόπο γίνεται φέτος. Γιατί πέρυσι έγινε μια ανατροπή από το μείον 19 στα τελευταία λεπτά. Φέτος έγινε με πιο χαρακτηριστικό τρόπο. Μπαίνοντας στην πρώτη περίοδο να είσαι πίσω με μείον 17 είναι ακόμα... Ο Ντόρσεϊ είχε δύσκολο δρόμο να διανύσει. Ο Σπανούλης ευχαριστεί το Θεό. Το είπαμε, divine intervention. Και ο Άντιτς σπουδαία προσφορά. Σήμερα νομίζω ότι και στο προηγούμενο παιχνίδι ο Άντιτς είχε σημαντική προσφορά. Υπήρξε αλλά κανένας σήμερα πλην του Γκετσεβίτσους που δεν πρόλαβε να αγωνιστεί, που να υστέρησε. που πραγματικά πήρε βοήθειες από όλους τους παίκτες. Κατοστάρα 100. Στρογγυλό σκορ. 188. Πρώτοι μάγκες στην Ευρώπη οι ερυθρόλευκοι του Γιώργου Μπαρτζόκα. Νάτος εδώ σε πελάγι ευτυχίας, το ίδιο και οι παίκτες του. Ο Ολυμπιακός παίρνει για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά το βαρύτιμο ευρωπαϊκό τρόπαιο. Είναι η κορυφαία ομάδα της Ευρώπης, το αποδεικνύει, το αξίζει, το επιβεβαιώνει. Το απολαμβάνει ο Βασίλης Σπανούλης, ο μεγάλος ηγέτης με τους 22 πόντους, ο Έισι Λο με τους 20, ο Κάιλ Χάινς με τους 12, ο Πέρο Άντιτς με τους 10, ο Στράτος Περπέρογλου με τους 10, ο Σερμαντίνη με τους 3, ο Σλούκας με τους 11, ο Πάουελ με τους 2, ο Πρίντεζης με τους 5, ο Παπα-Νικολάου επίσης με τους 5 και ο Δημήτρης Κατσίβελης με την καθοριστική συμμετοχή. Και ο Βαγγέλης Μάτσαρης, ο μεγάλος απόν, κάλυψε το κενό του με τον καλύτερο τρόπο. Επάξια ο Κώστας Λούκας και ο Ολυμπιακός είναι ξανά στο Everest του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Γνωρίζει την απόλυτη αποθέωση. Ο πρόεδρος της ΚΑΕ, ο Γιώργος Αγγελόπουλος, ασπάζεται το Βασίλη Σπανούλη. Ο Σλούκας πιο δίπλα, ο γυμναστής του Ολυμπιακού, ο Ανδρέας Κατζούλης. Όλοι ένα κουβάρι για τον νέο μεγαλειώδη, για τον νέο μεγαλειώδη θρίαμβο της ομάδας του Πειραιά. Πολύ γρήγορα σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Όταν θα γυρίσουμε θα μας ξανασυναντήσετε μέσα από το γήπεδο με συνεντεύξεις των πρωταγωνιστών.